Η λαϊκή αλληλεγγύη που αναδεικνύει το περιεχόμενο του συνθήματος «Μόνο ο λαός σώζει το λαό» εκφράστηκε έμπρακτα σε όλη τη διάρκεια των τρίμερων εκδηλώσεων του 49ου Φεστιβάλ της ΚΝΕ με τη συγκέντρωση ειδών πρώτης ανάγκης για τους πληγέντες από τις καταστροφικές πλημμύρες στη Θεσσαλία. Στόχος της πρωτοβουλίας ήταν να εκφραστεί έμπρακτα η αλληλεγγύη στους χιλιάδες πληγέντες και να αναδειχθούν οι εγκληματικές πολιτικές που οδηγούν σε καταστροφικά αποτελέσματα σε βάρος των κατοίκων της περιοχής. Η πρωτοβουλία που παίρνουμε αυτές τις μέρες, τα μέλη του ΚΚΕ και της ΚΝΕ μέσα από το φεστιβάλ μας, εντάσσεται στη συνολική προσπάθεια που κάνουμε όλο αυτό το διάστημα να βοηθήσουμε με κάθε τρόπο τον λαό της Θεσσαλίας, τους ανθρώπους που έχουν πληγεί από αυτήν την εγκληματική πολιτική της κυβέρνησης και του κράτους. Όλες τις προηγούμενες μέρες παίρνουμε τη σκυτάλη από τους εργαζόμενους, τους νέους, που με φτιάρια στα χέρια, με συλλογή χιλιάδων πραγματικά ειδών πρώτης ανάγκης από όλη τη χώρα, έχουν δείξει έμπραχτα ότι μόνο ο λαός μπορεί να σώσει το λαό. Η ανταπόκριση του κόσμου ήταν μεγάλη και έτσι στο χώρο συλλέχθηκαν είδη πρώτης ανάγκης, όπως κουβέρτες, κλινοσκεπάσματα, εμφιαλωμένα νερά και άλλα, τα οποία θα μεταφερθούν στους πληγέντες. Ξεχωριστή στιγμή η επίσκεψη της Κομμουνιστικής Νεολαίας Τουρκίας, μιας χώρας που ο λαός της έχει επίσης βρεθεί αντιμέτωπος με φυσικές καταστροφές και έχει βιώσει την επιλεκτική ανικανότητα του κράτους όταν πρόκειται για την προστασία της ζωής και της περιουσίας του λαού. Βρισκόμαστε στο στέκι αλληλεγγύης που έχει στηθεί στον χώρο του φεστιβάλ για αυτούς που έχουν χτυπηθεί από τις πρόσφατες πλημμύρες. Ένα σχόλιο από εσένα, με δεδομένο ότι και οι δύο χώρες πρόσφατα έχουν περάσει μεγάλες φυσικές καταστροφές. Once again, we share our solidarity with the people of the Greece and we are sorry for the loss. Λυπούμαστε για όλη αυτή την καταστροφή και πραγματικά θέλουμε να δείξουμε την αλληλεγγύη μας στο λαό της Ελλάδας. Natural disaster can happen and we know we cannot stop them, but we can stop the outcomes of the natural disasters. Γνωρίζουμε ότι οι καταστροφές, οι φυσικές καταστροφές δεν μπορεί να τις σταματήσουμε. Παρ' όλα αυτά μπορούμε να σταματήσουμε τα αποτελέσματα και τις επιπτώσεις που έχουν αυτά στο λαό. In the both natural disaster we have seen the government cannot help their its people, but they can help their millionaires, their bourgeoisies. Μπορούμε να δούμε ότι οι κυβερνήσεις φαίνονται ανίκανες να βοηθήσουν το λαό σε όλες αυτές τις καταστροφές. Παρ' όλα αυτά είναι ικανοί να βοηθήσουν τους εκατομμυριούχους, όλους εκείνους που έχουν χρήματα. But the only power that help to the people is the communist parties. As in the Turkey, as the communist party of Turkey, we have done whatever we can do with the help of the Greek communist party. And in this flood accident, we can see that the Greek communist party is helping to their people. Το μοναδικό πράγμα και το μοναδικό κόμμα που μπορεί να βοηθήσει το λαό είναι τα κομμουνιστικά κόμματα. Εμείς στην Τουρκία κάναμε αυτό που μπορούσαμε, κάναμε τα πάντα δυνατά για να βοηθήσουμε το λαό στην Τουρκία με τη βοήθεια των Ελλήνων, με τη βοήθεια που μας έστειλαν από την Ελλάδα. Once again, this is the simple example of the solidarity by the communist parties with their people. So we are honored to see the communist party of the Greece once again helping its citizens as it needed. Είναι πραγματικά πάρα πολύ μεγαλειώδες το να βλέπουμε τα κομμουνιστικά κόμματα να δείχνουν αλληλεγγύη, να βοηθάνε το λαό τους και γι' αυτό νιώθουμε μεγάλη τιμή που μας βοήθησε το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, αλλά το βλέπουμε να βοηθάει και τον ίδιο το λαό στην Ελλάδα σε όλες αυτές τις καταστροφές. Συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο απέναντι σε ένα εχθρικό, επιλεκτικά ανίκανο κράτος για τους πολλούς, αλλά απόλυτα ικανό για τα κέρδη των λίγων. Τώρα που τα φώτα της δημοσιότητας σβήνουν, τα μέλη του ΚΚΕ και της ΚΝΕ με αυτή την πρωτοβουλία, με το στέκι αλληλεγγύη, στο ίδιο το φεστιβάλ μας, αποδεικνύουμε ότι αυτός είναι ο δικός μας τρόπος για να γεννούν τα σκοτάδια λάμψη, όπως λέγεται το σύνθημα του φεστιβάλ μας.